Η αγάπη του Θεού για όλους εμάς τους ανθρώπους είναι πάρα πολύ μεγάλη. Τόσο μεγάλη που δεν υπάρχει μέτρο για να μετρηθεί. Σαν μάνα μας αγάπη ο Θεός. Σαν 1000 μάνες είναι η αγάπη Του για μας. Μα τι λέω, όλες οι μάνες του κόσμου να μαζευτούν και να ενώσουν την αγάπη τους και πάλι η αγάπη του Θεού για μας είναι ακόμα πιο μεγάλη. Ξέρετε γιατί? Γιατί ο Θεός μας αγαπάει άπειρα, ατέλειωτα. Κάθε φορά που προσευχόμαστε σε Εκείνον, ξέρετε τι μας λέει? Σας αγαπώ, παιδιά μου. Σας αγαπώ όπως αγαπά μια μάνα το μωρό της. Είστε τα μωρά της καρδιάς μου. Ναι, τα μωρά της καρδιάς μου. Είστε η χαρά και η ευτυχία της θεϊκής καρδιάς μου. Για όλους εσάς τα παιδιά μου δεν είμαι μόνο πατέρας, είμαι και μάνα. Είμαι πατέρας για να σας προστατεύω και να σας καθοδηγώ, αλλά είμαι και μάνα για να σας κρύβω στην καρδιά μου με πολύ τρυφερή μητρική στοργή και αγάπη. Είμαι η άπειρη πατρική και μητρική αγάπη. Γι' αυτό και συνέχεια ψιθυρίζω μυστικά μες στην καρδιά σας το πόσο σας αγαπώ και πόσο άπειρη είναι η εσπλαχνική μου αγάπη για σας. Δεν υπάρχει πιο μεγάλη χαρά για μένα όσο να σας βλέπω κοντά μου, να σας βλέπω στην αγκαλιά μου και ακόμα πιο βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Και εκεί, σαν μάνα στοργική, να σας στυλάζω με τα υπέροχα θεϊκά χαρίσματα του Αγίου μου Πνεύματος. Είναι αλήθεια, παιδιά μου, μας λέει ο Θεός, ότι πολλές προσευχές γράφτηκαν για μένα, για να μου λέτε. Όμως, καμιά προσευχή δεν είναι τόσο δυνατή και τόσο γλυκιά σε μένα, στα αυτιά μου, που να μου φέρνει πολύ χαρά και ευτυχία, όσο εκείνη η προσευχή που βγαίνει μέσα από μια ταπεινή ψυχή, γεμάτη νοσταλγία και αγάπη για μένα. Μ' αρέσουν οι απλές, μικρές, δυνατές προσευχές που βγαίνουν μέσα από την καρδιά σας. Σαν αυτή. Ουράνιε μου Πατέρα, σ' αγαπώ. Θεέ της καρδιάς μου, σε λατρεύω. Συγχώρεσέ μου τα πολλά τα λάθη και πλημμύρισε την καρδιά μου με το Άγιο Σου Πνεύμα. Θέλω να γίνω ένα άξιο δικό Σου παιδί. Πιστέψτε με, παιδιά μου, μας λέει ο Θεός, δεν υπάρχει πιο όμορφη μελωδία που να αντυχεί στα αυτιά μου σαν αυτές τις μικρές, γεμάτο αγάπη και λατρεία προσευχές. Γι' αυτό μου αρέσουν να τις ακούω κάθε λεπτό, κάθε στιγμή από όλα εσάς τα παιδιά μου.